Ο Ντεφρόνζο πριν από μερικά χρόνια ανοίγαγε τους μηχανισμούς υπεργλυκαιμίας σε 8, πέραν από τους κλασικούς που ξέραμε, τη μειωμένη έκρηση ινσουλίνης, την αυξημένη παραγωγή γλυκόζης και από το ύπαρ και τη μειωμένη πρόσληψη γλυκόζης από τους ιστούς, την ινσουλινοαντίσταση δηλαδή, πρόσθεσε και τη μειωμένη δράση ινκρετινών, την αυξημένη λιπόλυση, την αυξημένη έκρηση γλυκαγόνης και τη δυσλειτουργία νευρομεταβιβαστών και την αυξημένη επαναρρόφηση γλυκόζης από το νεφρό, με την οποία θα ασχοληθούμε σήμερα. Ο νεφρός έχει πολύ σημαντική δουλειά όσον αφορά τη διαχείριση της γλυκόζης. Καταρχήν, παράγει γλυκόζη στη φλοιώδη μοίρα, καταναλώνει γλυκόζη στη μυελώδη μοίρα και επαναρροφά γλυκόζη. Τι γίνεται με τη διατροφή? Κάθε μέρα παίρνουμε 180 γραμμάρια γλυκόζη από τη διατροφή μας και παράγουμε άλλα 70 μέσα στον οργανισμό μας. Αυτά τα 250 κατά μέσο όρο τα χρησιμοποιούμε για τις διεργασίες μας. Καθημερινά διηθούνται και επαναρροφούνται από τον νεφρό μας 180 γραμμάρια γλυκόζης. Πώς γίνεται αυτό στα φυσιολογικά άτομα? Έρχεται η γλυκόζη λοιπόν στο σπήραμα, διηθείται και επαναρροφάται όλη στο πρώτο τμήμα του εγγύς εσπειραμένου σωληναρίου. Με αποτέλεσμα ένα φυσιολογικός άνθρωπος να μην έχει καθόλου γλυκοζουρία, δεν αποβάλλει καθόλου γλυκόζη. Πώς γίνεται αυτή η επαναρρόφηση? Γίνεται με αυτούς τους μεταφορείς νατρίου γλυκόζης, οι οποίοι υπάρχουν στα επιθυλιακά κύτταρα του εγγύς εσπειραμένου σωληναρίου και είναι οι SGLT2, οι οποίοι επαναρροφούν το 90% της διεθνούμενης, αυτοί κάνουν τη μεγάλη δουλειά, και ένα 10% επαναρροφάται από τους SGLT1 μεταφορείς νατρίου γλυκόζης. Τι ακριβώς είναι αυτοί οι μεταφορείς? Είναι πρωτεΐνες οι οποίες βρίσκονται στη μεμβράνη των επιθυλιακών κυττάρων. Αυτός είναι ένας μεταφορέας, ο οποίος, επειδή υπάρχει η αντλία νατρίου καλίου και συνεχώς διώχνει νάτρια από το κύτταρο προς την κυκλοφορία, δημιουργεί μια ηλεκτροχημική διαφορά μέσα στο κύτταρο, με αποτέλεσμα να πρέπει να εισέλθει μέσα νάτριο. Αυτή τη δουλειά λοιπόν την κάνει ο μεταφορέας, βάζει νάτριο, αλλά έχει την ιδιότητα να συμμεταφέρει με ένα μόριο νατρίου και ένα μόριο γλυκόζης. Έτσι λοιπόν μπαίνει και η γλυκόζη μέσα, η οποία παθητικά μετά με το μεταφορέα γλυκόζης ξαναμπαίνει στην κυκλοφορία. Έτσι λοιπόν η γλυκόζη, η οποία έρχεται στο εγγύς εσπειραμένο, επαναρροφάται με αυτόν τον μεταφορέα πίσω στην κυκλοφορία του αίματος, ούτως ώστε να μην υπάρχει γλυκοζουρία. Ξέρουμε ότι υπάρχουν πολλοί τέτοιοι μεταφορείς, έχουμε ανακαλύψει αρκετούς στον οργανισμό μας. Οι δύο όμως που είδαμε προηγουμένως που υπάρχουν στο νεφρό είναι ο 1, ο οποίος όμως υπάρχει και στο έντερο, ενώ ο 2, ο οποίος κάνει την περισσότερη δουλειά, επαναρροφά το 90% της γλυκόζης, υπάρχει μόνο στο νεφρό και έτσι είναι κατάλληλος για να τον αναστείλει ένα φάρμακο, διότι η μόνη επίδραση του φαρμάκου θα είναι μόνο στο νεφρό. Αυτά γίνονται στα φυσιολογικά άτομα. Στο διαβήτη τύπου 2 σήμερα ξέρουμε ότι υπάρχει αυξημένη έκφραση, αυξημένο mRNA των SGLT2 μεταφορέων και στα διαβητικά άτομα, το οποίο σημαίνει αυξημένη επαναρρόφηση. Τα διαβητικά άτομα λοιπόν έχουν αυξημένη επαναρρόφηση γλυκόζης συγκριτικά προς τα φυσιολογικά. Και ξέρουμε ότι όταν έχουμε αυξημένη γλυκόζη στον οργανισμό, έχουμε μειωμένη λειτουργία του β-κυττάρου και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα αυξημένη γλυκόζη και έτσι έναν φαύλο κύκλο που διαιωνίζει τη γλυκοτοξικότητα. Τι γίνεται στα φυσιολογικά άτομα? Θα θυμάστε από τη φυσιολογία. Για συγκέντρωση γλυκόζης στο αίμα μέχρι 180 έως 200 mg δεν έχουμε γλυκοζουρία, όπως είπαμε. Από εκεί και πάνω αρχίζουμε να έχουμε γλυκοζουρία. Στα διαβητικά άτομα υπάρχει αυξημένη επαναρρόφηση. Άρα λοιπόν αυτός ο ουδός απέκρισης είναι πιο πάνω. Για να δούμε γλυκοζουρία σε έναν διαβητικό, θα πρέπει να έχει ξεπεράσει το 240 mg/dl η συγκέντρωση της γλυκόζης στο αίμα. Αυτή η αυξημένη επαναρρόφηση οφείλεται σε αυτούς τους μεταφορείς που είδαμε προηγουμένως που υπάρχουν στο εγγύς εσπειραμένο σωληνάριο. Αν αναστείλουμε αυτούς τους μεταφορείς, κατεβάζουμε τον ουδό απέκρισης της γλυκόζης πολύ πιο χαμηλά, γύρω στο 90, και έτσι ουσιαστικά αποβάλλεται η υπερίσσια γλυκόζης και έτσι μειώνουμε την υπεργλυκαιμία. Υπήρχε ένας αναστολέας λοιπόν τέτοιος από πάρα πολύ παλιά, ήταν σαν αντισηπτικό φάρμακο στην αρχή, αλλά αυτός δεν ήταν εκλεκτικός, δρούσε και στον έναν και στον δύο μεταφορέα, είχε προβλήματα, η φλωριζίνη προερχόταν από τη ρίζα του δένδρου μιλιά και τελικώς δεν χρησιμοποιήθηκε σαν αντιδιαβητικό φάρμακο. Σήμερα, για να καταλάβετε το ενδιαφέρον της φαρμακοβιομηχανίας για αυτή την κατηγορία φαρμάκων, βλέπετε πόσα φάρμακα είναι έτοιμα για να κυκλοφορήσουν, ενώ ήδη στη χώρα μας κυκλοφορούν τα τρία πρώτα: η δαπαγλυφλοζίνη με το όνομα Φορσίγκα, η κάναγλυφλοζίνη με το όνομα Ινβοκάνα και η εμπαγλυφλοζίνη με το όνομα Ζάρντιανς.
Τι κάνει λοιπόν η δαπαχλιφροζίνη, ήταν το πρώτο το οποίο κυκλοφόρησε από τους 3 εκπροσώπους, αναστέλει τους SGLT2 εκλεκτικά και επομένως δεν έχουμε επαναρρόφηση γλυκόζης, η γλυκόζη συνεχίζεται, ένα 10% συνεχίζει να επαναρροφάται από τους 1, αλλά όμως τελικά έχουμε γλυκοζουρία, αποβάλλεται γλυκόζη. Αυτό έχει ένα πλεονέκτημα. Ο μηχανισμός δράσεως αυτός δεν απαιτεί ινσουλίνη για να γίνει. Είναι ανεξάρτητος από την ύπαρξη ή όχι ινσουλίνης στον οργανισμό. Επιτυγχάνεται λοιπόν γλυκοζουρία της τάξεως περίπου 70 γραμμάρια τη μέρα κατά μέσο όρο, με αποτέλεσμα να έχουμε μείωση της γλυκόζης αίματος αφού αποβάλλεται γλυκόζη. Αποβάλλονται γύρω στις 280 με 300 χιλιοθερμίδες την ημέρα με την αποβολή αυτών των 70 γραμμαρίων γλυκόζης, με συνέπεια να έχουμε μείωση του βάρους σώματος και έχουμε και επίσης οσμωτική διούρηση μέσω της γλυκοζουρίας, γύρω στα 300 ml την ημέρα, με αποτέλεσμα να έχουμε και μείωση της αρτηριακής πίεσης. Έτσι λοιπόν έχουμε ρύθμιση της γλυκόζης του αίματος, μείωση του βάρους σώματος και μείωση της πίεσης. Η λέξη γλυκοζουρία δυστυχώς μας φέρνει κακές μνήμες στον οργανισμό, γιατί το έχουμε μάθει ότι είναι μία από τις εκδηλώσεις του διαβήτη και θα μπορούσε κανείς να πει ότι καλά είναι σωστό να προκαλέσουμε γλυκοζουρία σε έναν άνθρωπο. Υπάρχει αυτή η μετάλλαξη στο γονίδιο που ακριβώς παράγει τους SGLT2, η οποία λέγεται οικογενής νεφρική γλυκοζουρία. Θα έχετε ακούσει γι' αυτό, είναι σπάνια μεν, αλλά είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αποβολή γλυκόζης κάθε μέρα γύρω στα 100 με 170 γραμμάρια στα ούρα. Αυτοί οι άνθρωποι είναι εντελώς φυσιολογικοί, έχουν φυσιολογικό προσδόκιμο επιβίωσης και η γλυκοζουρία δεν προκαλεί ούτε λοιμώξεις, ούτε νεφρική βλάβη, ούτε απολύτως τίποτα. Άρα λοιπόν έχουμε μία ένδειξη ότι η γλυκοζουρία αυτή καθ' αυτή δεν είναι επιβλαβής για τον άνθρωπο. Η δαπαχλιφροζίνη λοιπόν, που είδαμε ότι είναι ο πρώτος εκπρόσωπος της κατηγορίας που κυκλοφόρησε, προκαλεί όταν τη δώσουμε γλυκοζουρία. Μέσα στις πρώτες εβδομάδες κάνει ένα πλατό και η γλυκοζουρία αυτή συνεχίζεται επί 2 χρόνια που έχουμε παρακολουθήσει το φάρμακο. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έχουμε σταθερή μείωση της γλυκοζηλιωμένης. Είναι ένα φάρμακο που μειώνει αποτελεσματικά τη γλυκοζηλιωμένη είτε ως μονοθεραπεία είτε σαν συνδυασμός με άλλα αντιδιαβητικά φάρμακα τα οποία έχει δοκιμαστεί ήδη σήμερα. Και το ίδιο ισχύει και για τα άλλα 2 φάρμακα, και για την κάναγλυφροζίνη και για την εμπαγλυφροζίνη, μειώνουν αποτελεσματικά το ζάχαρο. Και μάλιστα δεν είναι ασθενή αντιδιαβητικά. Αντιθέτως, μπορεί να πει κανείς ότι όσο ψηλότερη γλυκοζηλιωμένη έχει ο άρρωστος στον οποίο θα δώσουμε το φάρμακο, τόσο μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Βλέπετε, επιτύχαμε εδώ πέρα κοντά στο 2 μονάδες γλυκοζηλιωμένης αιμοσφαιρίνης μείωση σε αρρώστους οι οποίοι είχαν αρχική γλυκοζηλιωμένη γύρω στο 9. Άρα λοιπόν φαίνεται ότι τα φάρμακα αυτά, όταν τα δίνουμε σε αρρώστους οι οποίοι είναι πολύ αρρύθμιστοι, μπορούν να επιτύχουν και μεγάλη ρύθμιση της γλυκόζης. Τι πρέπει να ξέρουμε για τη δράση αυτού του φαρμάκου? 2 πράγματα. Πρώτον, πόσο είναι η αρχική γλυκοζηλιωμένη. Όσο πιο ψηλά η αρχική γλυκοζηλιωμένη, τόσο πιο ισχυρή θα είναι η μείωση της γλυκόζης. Και δεύτερον, τι νεφρική λειτουργία έχει αυτός ο άνθρωπος. Όσο πιο χαμηλός είναι ο ρυθμός της πειραματικής διήθησης, τόσο μικρότερη είναι και η δράση του φαρμάκου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τα φάρμακα αυτά να χάνουν τη λειτουργία τους στην περίπτωση να μειώνεται μάλλον η λειτουργία σε μέτρια έκδοση της νεφρικής λειτουργίας και έτσι για GFR κάτω του 60 μειώνεται η δράση τους. Παρ' όλα αυτά στην δαπαγλυφροζίνη για GFR μεταξύ 45 και 60 υπάρχει αυτή η μετανάλυση που δείχνει ότι το φάρμακο τα καταφέρνει, μειώνει και τη γλυκόζη και το βάρος σώματος και την πίεση. Το φάρμακο λοιπόν μειώνει τη γλυκοζηλιωμένη, βλέπετε εδώ συγκριτικά προς το πλασίμπο, μειώνει και διατηρείται αυτή η καλή ρύθμιση της γλυκόζης μέχρι και 2 χρόνια. Μειώνει και την μεταγευματική και την γλυκόζη νηστείας αποτελεσματικά. Επιπρόσθετα ωφέλη. Μείωση του βάρους σώματος μέσω της αποβολής των θερμίδων που είδαμε προηγουμένως. Πόσο μειώνει περίπου? Από 1,5 μέχρι 6 κιλά έχει παρατηρηθεί ότι μπορεί να προκαλέσει μείωση του βάρους σώματος. Κατά μέσο όρο γύρω στα 2 με 2,5 κιλά μπορούμε να πετύχουμε μείωση του βάρους και είδαμε πόσο σημαντικό είναι σε ένα διαβητικό να του δώσουμε ένα φάρμακο που να μειώνει το βάρος, ενώ στην πλειονότητα μέχρι σήμερα δίναμε φάρμακα που το αύξαναν το βάρος, όπως η ινσουλίνη και οι σουλφονιλουρίες. Η μείωση του βάρους σώματος τώρα και αυτή, όπως η καλή ρύθμιση της γλυκόζης, διατηρείται και αυτή στα 2 χρόνια. Και η μείωση αυτή θα μπορούσε κανείς να υποθέσει ότι οφείλεται στην οσμωτική διούρηση και δεν είναι αποτέλεσμα μείωσης του λίπους. Με μαγνητική τομογραφία, με DEXA που μελετήθηκε, φάνηκε ότι η μείωση αυτή οφείλεται κυρίως σε μείωση του λίπους. Άρα λοιπόν το φάρμακο αυτό αδυνατίζει.
Ακούσαμε προηγουμένως ότι το σπλαχνικό λίπος είναι αυτό το οποίο περιέχει το μεγαλύτερο καρδιακό κίνδυνο και φαίνεται ότι το φάρμακο μειώνει περισσότερο το σπλαχνικό λίπος από ότι το υποδόριο λίπος. Επίσης, το φάρμακο μειώνει την αρτηριακή πίεση. Βλέπουμε εδώ ότι μπορεί να προκαλέσει μία μείωση γύρω στα 4 χιλιοστά συστολικής και γύρω στα 2 χιλιοστά διαστολικής σε αρρώστους οι οποίοι ενδεχομένως να μην είναι και υπερτασικοί, όχι σε πολύ μεγάλες πιέσεις. Άρα, λοιπόν, μειώνει την αρτηριακή πίεση. Με ποιο μηχανισμό το κάνει αυτό? Καταρχήν, κάνει μια οσμωτική διούρηση, όπως είδαμε προηγουμένως. Δεν ξέρουμε ακόμα σήμερα ποιος είναι ο μηχανισμός μείωσης της πίεσης, αλλά η οσμωτική διούρηση, η απώλεια βάρους που κάνει το φάρμακο, όλα αυτά πιθανολογούνται ότι συμβάλλουν. Η ήπια ανατριούρηση, η βελτίωση του γλυκαιμικού προφίλ μέσω μείωσης της οξύδωσης και ένας τελευταίος μηχανισμός που πιθανολογείται σήμερα, μια τοπική αναστολή του συστήματος ρενίνης αγγιοτασίνης λόγω αυξημένης προσφοράς νατρίου στην παρασπειραματική συσκευή. Αν δεν έχετε πιστεί ότι είναι το φάρμακο ισχυρό, δείτε εδώ συγκριτικά με τη μετφορμίνη, ένα πολύ ισχυρό φάρμακο που έχουμε στη διάθεσή μας, έχει ακριβώς την ίδια δραστικότητα. Την ίδια δραστικότητα ακριβώς έχει με την σουλφονιλουρία, φάρμακα που ξέρουμε ότι μειώνουν δραστικά το ζάχαρο. Είναι λοιπόν το φάρμακο αποτελεσματικό και συγκριτικά προς τις σουλφονιλουρίες, δείτε ότι οι σουλφονιλουρίες μπορούν να προκαλέσουν 41% υπογλυκαιμίες, τα φάρμακα αυτά δεν προκαλούν υπογλυκαιμία. Και μπορεί να δει κανείς εδώ από όλες τις μελέτες ότι η υπογλυκαιμία είναι σχεδόν 0. Όταν όμως συνδυάζονται με ινσουλίνη ή με σουλφονιλουρία, τότε θα πρέπει να είναι προσεκτικός κανείς στη δόση της ινσουλίνης ή της σουλφονιλουρίας, διότι μπορεί να προκληθεί υπογλυκαιμία από αυτά τα φάρμακα, αλλά όχι από την δαπαγλυφοζίνη. Ως προσθήκη στη μετφορμίνη. Εδώ έχουμε αποτελέσματα 4 ετών πλέον, τα μεγαλύτερα αποτελέσματα που έχουμε μέχρι σήμερα. Δείτε τι γίνεται όταν δώσουμε μετφορμίνη και σουλφονιλουρία, γλυπιζίδι. Βλέπουμε ότι η μείωση της γλυκόζης είναι πολύ γρηγορότερη και αποτελεσματικότερη από ό,τι όταν δώσουμε δαπαγλυφοζίνη με μετφορμίνη. Σιγά σιγά όμως μέσα στον πρώτο χρόνο εξισώνονται οι δύο συνδυασμοί φαρμάκων, οι δύο ομάδες, και η σουλφονιλουρία προκαλεί το φαινόμενο της δευτεροσπαθούς αστοχίας που ξέρουμε. Χάνεται δηλαδή η εκρητική ικανότητα του β' κυτάρου με τα χρόνια, ενώ η δαπαγλυφοζίνη, κοιτάξτε πόσο καλά διατηρεί το ίδιο καλό αποτέλεσμα που είχε και στην αρχή. Η απώλεια βάρους και αυτή διατηρείται για 4 χρόνια από μελέτες τις οποίες έχουμε πλέον σήμερα στη διάθεσή μας. Και ως προσθήκη στη σιταγλιπτίνη, επίσης φαίνεται ότι μειώνει αρκετά καλά τη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη. Μάλιστα φαίνεται ότι ο συνδυασμός της δαπαγλυφοζίνης με την σιταγλιπτίνη ίσως να έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί οι SGLT2 αναστολής προκαλούν αυξημένη παραγωγή γλυκόζης, ενδογενούς γλυκόζης, ενώ αυτά τα φάρμακα μειώνουν η DPP4 αναστολή στην έκρηση γλυκαγόνης. Και επομένως ο συνδυασμός τους ενδέχεται να έχει ιδιαίτερα ευεργετικές επιδράσεις, απομένει να το δούμε στο μέλλον. Σε συνδυασμό με την ινσουλίνη, εξαιρετικά αποτελέσματα, πολύ καλύτερη μείωση της γλυκοζηλιωμένης αιμοσφαιρίνης συγκριτικά προς το εικονικό φάρμακο, και όταν την συνδυάζουμε με την ινσουλίνη, μετριάζονται οι ανάγκες χορήγησης μονάδων ινσουλίνης σε αυτούς τους αρρώστους, ενώ επίσης δεν έχουμε και την μεγάλη αύξηση του βάρους σώματος όταν δίνουμε ινσουλίνη από μόνη της. Βλέπετε, όταν συνδυάζεται με δαπαγλυφοζίνη, έχουμε μία μείωση βάρους σώματος συγκριτικά προς την άλλη ομάδα. Τριπλός συνδυασμός, μετφορμίνη, DPP4 και SGLT2 αναστολέας. Για πρώτη φορά έχουμε τριπλό συνδυασμό στο διαβήτη, ο οποίος δεν προκαλεί υπογλυκαιμία και δεν αυξάνει το βάρος σώματος. Φαίνεται ότι ο τριπλός συνδυασμός λοιπόν μειώνει πολύ καλύτερα τη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη από ότι οι διπλοί δύο άλλοι συνδυασμοί. Είδαμε ότι η δράση της είναι ανεξάρτητη από την ύπαρξη ή όχι ινσουλίνης. Αυτό πιο σημαντικό πλεονέκτημα έχει. Μπορούμε να το δώσουμε με τα ίδια αποτελέσματα σε έναν διαβητικό νέο διαγνωστέντα ή σε έναν διαβητικό ο οποίος έχει διαβήτη 10 ή 12 χρόνια στην πλάτη του. Η μείωση της γλυκοζηλιωμένης αλλά και του βάρους σώματος σε έναν διαγνωστέντα ή σε έναν προχωρημένο σταδίο πάλι θα είναι το ίδιο αποτελεσματική. Υπάρχουν ήδη κλινικά δεδομένα τα οποία παρέχουν ενδείξεις ότι έχουμε διατήρηση του β' κυτάρου με αυτή τη θεραπεία και επίσης αύξηση της ευαισθησίας στην ινσουλίνη. Φαίνεται ότι το φάρμακο έχει ενδιαφέρον για συνδυασμό με ινσουλίνη σε αρρώστους με διαβήτη τύπου 1. Έχουν γίνει μερικές πιλωτικές μελέτες, στις οποίες υπάρχουν καλά αποτελέσματα, τρέχουν μελέτες.
Ο ενθουσιασμός αυτός αναχαιτίστηκε λίγο, διότι παρατηρήθηκε ότι σε διαβητικούς τύπου 1 προκαλεί αυτή την ευγλυκαιμική διαβητική οξέωση, δηλαδή και τοξέωση διαβητική με γλυκόζη αίματος φυσιολογική ή ελαφρώς αυξημένη, όχι πολύ αυξημένη. Πράγμα το οποίο ήταν ύπουλο στην αρχή για να μπορέσει να το αναγνωρίσει ο κλινικός γιατρός. Όμως, από τη στιγμή που ξέρει κανείς ότι αυτό μπορεί να παρατηρηθεί, και αυτό παρατηρείται κυρίως σε αρρώστους με διαβήτη τύπου 1, στους οποίους παρουσιάστηκε και κάποιο άλλο νόσημα, μπορεί με αντιμετώπιση, με χορήγηση ινσουλίνης και χορήγηση υδατανθράκων να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα εξαιρετικά καλά, χωρίς κανένα πρόβλημα. Είναι κάτι σπάνιο, είναι κάτι όμως το οποίο θα πρέπει να δώσει κανείς, και βέβαια το φάρμακο δόθηκε σε διαβητικούς τύπου 1 χωρίς να έχει ένδειξη ακόμα να δοθεί. Η επίδραση στα λιπίδα είναι σχεδόν μηδαμινή, αυξάνει λίγο την LDL και αυξάνει και την HDL. Ανεπιθύμητες ενέργειες. Οι υπογλυκαιμίες είπαμε ότι δεν προκαλεί. Ουρολιμόξης φαίνεται ότι ελαφρώς τις αυξάνει, αλλά δεν έχουν παρατηρηθεί σοβαρά επεισόδια πυρονεφρίτιδας σε αρρώστους, ούτε φαίνεται ότι είναι πολύ μεγάλη διαφορά, όπως μπορείτε να δείτε, προς το πλασίμπο. Εκείνο όμως που έχει μεγάλη διαφορά είναι οι λοιμώξεις των γεννητικών ημικητιάσεις των γεννητικών οργάνων, βαλανοποστίτιδα και ιδιοκολπίτιδα. Παρατηρείται μια αυξημένη συχνότητα, πόσο περίπου στο 5% των αρρώστων που παίρνουν αυτό το φάρμακο αντιμετωπίζονται πολύ εύκολα, έχουν το παράξενο ότι παρουσιάζονται συνήθως κατά την αρχή της θεραπείας και δεν υποτροπιάζουν μετά. Μπορεί να αντιμετωπιστούν με ένα χάπι, με μια κρέμα και να μην ξαναπαρουσιαστούν ποτέ. Και συνήθως παρουσιάζονται σε γυναίκες ή σε άντρες, οι οποίοι είχαν πάλι ξανά επεισόδια τέτοια στο παρελθόν. Είπαμε ότι προκαλούν οσμωτική διούρηση η δαπαγλυφοζίνη και οι ανεπιθύμητες επιδράσεις από την αφυδάτωση ή από την μείωση του ενδοκιακού όγκου μπορείτε να καταλάβετε από τους αριθμούς εδώ ότι είναι σχεδόν ασήμαντες. Όμως καλό θα είναι να είναι προσεκτικός κανείς και να ελέγχει την ενυδάτωση του αρρώστου πριν να δώσει αυτό το φάρμακο, ιδίως σε ηλικιωμένους αρρώστους οι οποίοι παίρνουν διουρητικά. Φαίνεται ότι όταν δίνουμε αυτό το φάρμακο, αρχικά μειώνεται λίγο η GFR. Δεν είναι πολύ μεγάλη αυτή η μείωση, απλώς η κλίμακα τη δείχνει τεράστια. Μειώνεται λοιπόν η GFR συγκριτικώς προς το πλασίμπο, προς το εικονικό φάρμακο. Από εκεί και μετά όμως, δείτε ότι αυτοί που δεν παίρνουν δαπαγλυφοζίνη συνεχίζουν να χάνουν GFR με το πέρασμα του χρόνου. Αυτή η μείωση η αρχική αρχίζει και βελτιώνεται, το GFR βελτιώνεται και σιγά σιγά φτάνει στο ίδιο σημείο. Δεν ξέρουμε τι γίνεται από εκεί και μετά. Είναι κάτι το οποίο βλέπουμε ότι γίνεται πολλές φορές και με την αντιυπερτασική θεραπεία. Υπάρχουν ήδη μελέτες που δείχνουν ότι το φάρμακο ασκεί νεφροπροστασία, δηλαδή έχουμε μείωση της λευκοματινουρίας σε ασθενείς οι οποίοι είχαν μέτρια νεφρική δυσλειτουργία. Και φαίνεται ότι αυτό το επιτυχαίνει μέσω μείωσης της υπερδιήθησης που ξέρουμε ότι υπάρχει στα αρχικά στάδια της νεφρικής ανεπάρκειας στο διαβήτη. Όσον αφορά τους ηλεκτρολίτες, δεν έχουμε προβλήματα. Αντιθέτως, έχουμε και κάτι καλό, μειώνει το ουρικό οξύ σημαντικά, ενώ μπορεί να παρατηρήσει κανείς μία μικρή αύξηση του αιματοκρίτη λόγω κυρίως της οσμωτικής διούρησης. Καρδιαγγειακή ασφάλεια. Τα μέχρι τώρα δεδομένα των μελετών δείχνουν ότι το φάρμακο είναι ασφαλές και μάλιστα ενδεχομένως να μειώνει λίγο και τον καρδιαγγειακό κίνδυνο. Υπάρχουν τρεις μεγάλες μελέτες, τα είπαμε προηγουμένως. Η EMPA-REG σας την παρουσίασα, είναι φάρμακο με τον άλλο εκπρόσωπο της κατηγορίας, την εμπαγλυφλοζίνη. Είναι η πρώτη μελέτη η οποία τελείωσε. Αναμένεται και η μελέτη με την δαπαγλυφλοζίνη, η οποία θα τελειώσει το 2018. Και το 2017 η Κανβάς, οπότε θα έχουμε και άλλα αποτελέσματα. Η εμπαγλυφλοζίνη είδαμε ότι μείωσε κατά πολύ τον καρδιαγγειακό κίνδυνο σε αρρώστους διαβητικούς οι οποίοι είχαν ήδη καρδιαγγειακό νόσημα. Δεν χρειάζεται να το ξανασυζητήσουμε. Ποια είναι η θέση αυτών των φαρμάκων στη θεραπεία στις οδηγίες? Φαίνεται πλέον ότι κατέχουν τη δεύτερη θέση, ισοδύναμα μαζί με τα άλλα φάρμακα, μετά την θεραπεία με τη μετφορμίνη, η οποία είναι η βάση της θεραπείας. Πώς χορηγείται? Είναι πολύ εύκολο στη χορήγηση, 10 mg μία φορά την ημέρα, ανεξαρτήτως γευμάτων πριν ή μετά. Δεν χρειάζεται τιτλοποίηση το φάρμακο, μια και δεν έχει υπογλυκαιμίες και ανεπιθύμητες ιδιαίτερα ενέργειες. Μπορεί να χορηγηθεί είτε σαν μονοθεραπεία σε αρρώστιες που δεν μπορούν να πάρουν μετφορμίνη, είτε σαν συνδυασμό, συνδυάζεται εξαιρετικά με όλα τα υπόλοιπα αντιδιαβητικά φάρμακα. Συμπεράσματα λοιπόν. Η δαπαγλυφλοζίνη, ένας νεότερος εκπρόσωπος της καινούργιας αυτής κατηγορίας φαρμάκων, απομακρύνει την περίσσια γλυκόζης, προκαλεί γλυκοζουρία, ένας πρωτότυπος μηχανισμός ανεξάρτητος από την ινσουλίνη και έτσι κάνει το φάρμακο αυτό αποτελεσματικό σε όλα τα στάδια του διαβήτη. Το φάρμακο δεν προκαλεί υπογλυκαιμίες, είναι αποτελεσματικό είτε ως μονοθεραπεία είτε σε συνδυασμό με οποιοδήποτε άλλο αντιδιαβητικό.
και έχει σαν επιπρόσθετα ωφέλη εκτός από τη ρύθμιση του ζαχάρου, τη μείωση του βάρους και τη μείωση της αρτηριακής πίεσης. Για πρώτη φορά έχουμε τριπλό συνδυασμό φαρμάκου χωρίς να προκαλούμε υπογλυκαιμίες και χωρίς να αυξάνουμε το βάρος σώματος. Είναι πολύ εύκολο στη χορήγηση και έχει γίνει εξαιρετικά καλά ανεκτό στις μελέτες χωρίς διακοπή της θεραπείας. Πρόβλημα είναι οι μυκητιάσεις γεννητικών οργάνων, όχι σημαντικό όμως. Δεν διακόπτεται η θεραπεία, από ό,τι φάνηκε από τις μελέτες, αλλά θα πρέπει να παίρνουμε ένα καλό ιστορικό στον άρρωστο. Η δράση του είναι μειωμένη σε νεφρική λειτουργία και αυτό θα πρέπει να το έχουμε κατά νου όταν έχουμε χαμηλό GFR. Για τη μακροχρόνια ασφάλεια αναμένουμε βέβαια να περάσουν οι δεκαετίες, γιατί ξέρουμε ότι και μετά από 50 χρόνια ποτέ κανένα φάρμακο δεν είναι ασφαλές. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Αβραμόπουλο για την πολύ αναλυτική παρουσίαση.